Τρόπος καλύτερης αναζήτησης στην Google. Νούμερο 3. Τι γίνεται στην περίπτωση που θέλουμε να ψάξουμε μια λέξη κλειδί, αλλά θέλουμε να αποκλείσουμε και κάποια άλλη λέξη. Έτσι, για παράδειγμα, ας πούμε ότι θέλουμε να βρούμε οτιδήποτε έχει να κάνει με το iPhone, αλλά θέλουμε να αποκλείσουμε το iPhone 15, οπότε σε αυτή την περίπτωση βάζουμε το μείον μπροστά, ό,τι θέλουμε να αποκλείσουμε βάζουμε το μείον, και για το δικό μας παράδειγμα, ας πούμε ότι ψάχνουμε στο site της Apple. Όπως είδατε και στο προηγούμενο, βάλαμε site άνω-apple.com. Όταν θα ψάξουμε, θα δείτε ότι μας εμφανίζει αποτελέσματα σχετικά με το iPhone από τη σελίδα της Apple και δεν υπάρχει πουθενά, μα πουθενά, το iPhone 15. Οπότε με αυτόν τον τρόπο αποκλείσαμε το νούμερο 15 από την αναζήτησή μας.